Κυρίες και κύριοι, απόψε θα αναφερθούμε στο 1821. Ναι, είναι μια ηρωική ημερομηνία όπου ο Καραϊσκάκης μάζεψε τα παλικάρια του στα χαρακόμματα και τους είπε «Μαλάκες, πήρα βίντεο». Τότε εκείνη την εποχή ο τρόμος των Τούρκων, ο γνωστός Βάγκουλας, κοιτάξτε τι διάλογος είχε υποθεί με τα σημερινά δεδομένα. Πυρομανής, ταμπουρωμένος στην Πειραιώς, στον ημέρι του, προσπαθεί να βρει λύση με τα παλικάρια του. Δίπλα του, ο αδερφός του Βάγκολα, ο γνωστός Θάνος Επισευλέντης ή ο Πυθικομούρης, ο υπηκός του ο Λιάκουρας, ο ψυγειοκαταστροφέας και εκεί ο Τάκαρος, ο φαλακροπνίχτης η Καραφλόμυγα. Και να σημαίνει εκεί. Βάγκουλας. Καλό ακούω ντουφεκές. Ο Ιμπραήμ βαράει. Όχι ρε Βάγκουλα, είναι του Θάνου οι κλανιές, φασόλια που έχει φάει. Πρέπει ρε Βάγκουλα να βρούμε μία λύση για να κοπάσουν οι κλανιές, κάποιος να στον... Βαριά έρχεται η μυρωδιά, σκοτίνιασε η φύση. Απ' τις κλανιές και τ' άλογα την έχουν κοπανίσει. Και πώς θα το περάσουμε τούτο εδώ το Λούκι? Το φραγκοπνίχτη ρώτησε που κάνει και... Τι λες ρε Βάγκουλα, άσχημο μαντάτο. Το ζούμι το ρουφά μέχρι να πάει πάτο. Το βλέπω ο Θάνος Βάγκουλα, κρατάει χαρακτήρα. Είναι γιατί του έβαλα στο πυροσβεστήρα.